βιβλία ψηφιοποιήθηκαν και είναι πλέον προσβάσιμα στο κοινό μέσω του site rizarios.gr. Έτσι αναδεικνύεται η ιστορία της εκπαίδευσης από τις αρχές του ελληνικού κράτους μέχρι και σήμερα. Η ιστορία και η θησαυρή της Ριζαρίου Εκκλησιαστικής Σχολής, εκ των μεγαλύτερων εθνικών κληροδοτημάτων της Ελλάδας, αποκαλύπτονται στο ευρύ κοινό με την αξιοποίηση των σύγχρονων τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών. Το πολιτιστικό και ιστορικό απόθεμα του Ιδρύματος διασώζεται, προβάλλεται, αναδεικνύεται και γίνεται προσβάσιμο στο κοινό. Με αυτόν τον τρόπο αναδεικνύεται η ιστορία του και η προσφορά του, όπως αυτή ορίζεται στο όραμα των αδελφών Ριζάρη. Πολύ πρόσφατα χρειάστηκε να δούμε ποιες είναι οι αντοχές μας μέσα σε πολλές κρίσεις. Τότε ξανά η Εκκλησία, οι ιερείς, οι άνθρωποι που είναι κοντά στην Εκκλησία, χωρίς τυμπανοκρουσίες, χωρίς να το διαφημίζουν, στήριξαν όσο ουδής άλλος αυτούς που έχουν πραγματικά ανάγκη. Σας οφείλουμε λοιπόν ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Σε μια λαμπρή τελετή στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, η Ριζάριος Εκκλησιαστική Σχολή παρουσίασε τα αποτελέσματα του έργου Ψηφιακή Ανάδειξη του πολιτιστικού αποθέματος της Ριζαρίου Εκκλησιαστικής Σχολής. Για το Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, το έργο αυτό έχει μια ξεχωριστή αξία και θέση, γιατί ψηφιοποιείται και αναδεικνύεται η ιστορία της εκπαίδευσης από τις επαρχές του νεοελληνικού κράτους. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες σελίδες ψηφιακού αρχείου, παλέτυπα, βιβλία τα οποία σκαναρίστηκαν. Το οποίο τι σημαίνει αυτό, διασώθηκαν και πλέον είναι προσβάσιμα προς το κοινό και με βάση αυτό το περιεχόμενο δημιουργήθηκαν 6 μοναδικές ψηφιακές εφαρμογές. Αρχειακό υλικό, έργα τέχνης και ειδικές συλλογές, βιβλία και παλέτυπα, καθώς και ηχητικό περιεχόμενο που συνδέει το παρελθόν με το παρόν, προσφέρεται σε ελεύθερη διαδικτυακή αναζήτηση στο rizarios.gr. Νέα τροπή παίρνει υπόθεση των αδερφών